Και βεβαίως παραμένουμε στο προεκλογικό κλίμα εν ώψη και των ευρωεκλογών της 9ης Ιουνίου. Στην τηλεφωνική μας γραμμή έχουμε τον πρώην Υπουργό, υποψήφιο Ευρωβουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ, τον κύριο Παναγιώτη Κουρουμπλή, ο οποίος σήμερα πραγματοποιεί περιοδεία στη Βιωτία. Καλή σας ημέρα, Υπουργέ. Καλημέρα σε εσάς, σε όλες και όλους, φίλες και φίλους, στερεολαδίτες της Βιωτίας. Καλημέρα και υγεία. Έχετε ξεκινήσει νωρίς, έτσι. Πού σας πετυχαίνουμε, στο Δήλε, στο Σχηματάρι? Τώρα τελείωσα μια πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση που είχαμε το Σωματείο των Εργαζομένων στην ΕΑΒ. Μάλιστα. Μια μονάδα εξαιρετικά σημαντική για την άμυνα της χώρας, και άκουσα πράγματα που με έχουν στεναχωρήσει και με έχουν εντυπωσιάσει από την άποψη ότι μια τέτοια μονάδα που μπορεί να στηρίξει σημαντικά την αμυντική θωράκιση της χώρας δεν έχει την ανάλογη στήριξη από την κυβέρνηση. Ναι, και αυτό το είναι... θεωρώ λάθος, ναι. Το θεωρώ στρατηγικό λάθος, γιατί τελικά θα πρέπει να αγοράζουμε και να πληρώνουμε πολύ περισσότερα για τη συντήρηση των μέσων που αγοράζουν. Λοιπόν, εδώ μπορούν να γίνουν πάρα πολλά πράγματα από πλευράς τουλάχιστον συντήρησης, αλλά και παραγωγής, και όμως οι εργαζόμενοι παραμένουν σε ένα καθεστώς πολύ χαμηλών μισθών. Ένα μεγάλο μέρος των εργαζομένων είναι συμβασιούχοι ορισμένου χρόνου, και εδώ τους έχει αγγίξει και η επιδημία των υπεργολάβων. Μάλιστα. Δηλαδή μια τέτοια μονάδα που έπρεπε να έχει ένα ειδικό καθεστώς εργασιακό και εμπιστρολογικό, γιατί οι άνθρωποι που η τεχνογνωσία σιγά σιγά χάνεται, γιατί όταν υπάρχουν αμοιβές πενταπλάσιες σε άλλες χώρες, θα φύγει όλη αυτή η τεχνογνωσία και η χώρα θα μείνει πάλι γυμνή από τέτοια μυαλά και χέρια. Ξέρετε, στην περιφέρειά μας δεν είναι μόνο η ΑΒ που είναι έτσι ένα σημαντικός κλάδος και θα πρέπει να έχει ενισχυθεί. Είναι και η Λάρκο επίσης, το γνωρίζετε. Το μεγάλο ζήτημα της Λάρκο είναι και αυτό ένα ανοιχτό ζήτημα που έχει να κάνει με λογικές που τέλος πάντων είναι πεπερασμένες, με την έννοια ότι όλα στον ιδιωτικό τομέα, όλα να ξεπουληθούν. Η Λάρκο όλοι ξέρουμε ότι παράγει, εξάγει, από την όλη τη δραστηριότητά της υπάρχουν προϊόντα πάρα πολύ μεγάλης αξίας. Το νικέλιο, που θεωρώ, που τουλάχιστον όσο γνωρίζω είναι ίσως είμαστε η μοναδική χώρα στην Ευρώπη με την ποιότητα αυτού του νικελίου, από το οποίο, όπως νομίζω ξέρουμε όλοι, κατασκευάζονται και τα νομίσματα. Μάλιστα. Λοιπόν, και η Λάρκο είναι σε μια κατάσταση πραγματικά μεταξύ ζωής και θανάτου από τις επιλογές που έχει η σημερινή κυβέρνηση. Αντί να βάλει τη μονάδα σε μια διαδικασία προώθησης, προσπαθεί να βρει τρόπους να εξοντώσει την αντίσταση των εργαζομένων και να την εκποιήσει. Λοιπόν, κύριε Κουρουμπλή, πλησιάζει η μέρα των ευρωεκλογών, λιγότερο από 2 μήνες. Ο ΣΥΡΙΖΑ βγαίνει από μια διάσπαση, από ένα συνέδριο, με ένα νέο αρχηγό. Από 2 ήττες. Από 2 ήττες, βεβαίως. Μπορεί να κάνει την ανατροπή, όπως λέει ο πρόεδρος Στέφανος Κασσελάκης? Κοιτάξτε, ο ΣΥΡΙΖΑ έχει 1 μήνα περίπου που ηρέμησε από όλους αυτούς τους πολιτικούς κραδασμούς που βίωσε λόγω όλων αυτών των γεγονότων που δεν χρειάζεται να ξαναπώ, που έχετε αναφέρει. Και ήδη πλέον όχι μόνο έχει σταθεροποιηθεί ότι θα και διαψεύσει όσους λέγανε ότι δεν θα έχει το ρόλο της αξιωματικής αντιπολίτευσης, και για αυτόν τον κίνδυνο που
που είχε η αριστερά να χάσει αυτή την εξαιρετικά σημαντική κατάκτηση να είναι εναλλακτικός πόλος, έχουν οι άνθρωποι που έτσι αφρόνως μπήκαν στη λογική να διασπάσουν το κόμμα. Λοιπόν, εδώ λοιπόν σε ένα σημείο που ο ΣΥΡΙΖΑ πλέον αρχίζει να ανακάπτει, και οι εκτιμήσεις που έχουμε είναι ότι αυτό το δίμηνο, όπου οι 50 μέρες δηλαδή που υπολείπονται για τις ευρωεκλογές, είναι ένας πολιτικός χρόνος εξαιρετικά κρίσιμος, από την άποψη ότι η κυβέρνηση έχει να αντιμετωπίσει προβλήματα που προσπάθησε επικοινωνιακά να υποβαθμίσει. Πήγε χθες ο κύριος Μητσοτάκης στο Ρέντι για να πει ότι βλέπει μείωση τιμών. Κάμψη των τιμών, ναι. Όχι, μείωση των τιμών. Ναι. Εγώ λοιπόν, για να κάνουμε και λίγο χιούμορ, λέω ότι ο κύριος Μητσοτάκης τις βλέπει, αλλά εγώ δεν τις βλέπω. Ίσως επειδή δεν τις βλέπω να μειώνονται. Λοιπόν, η πραγματικότητα όμως είναι για τον κύριο Μητσοτάκη εξαιρετικά σκληρή, γιατί αποδεικνύεται ότι όσα επιχειρήματα και όσες προσπάθειες υποτίθεται έγιναν για να μειωθούν και να τυθασευστούν οι τιμές, διότι εδώ δεν έχουμε μόνο μια κατάσταση ακρίβειας, οι τιμές συνεχίζουν προς τα πάνω, και το ερώτημα είναι, όταν οι καταναλωτικές οργανώσεις λένε στον κύριο Μητσοτάκη ότι κύριε Μητσοτάκη, δώστε μας τα προϊόντα που συμμετέχουν στην εσχροκέρδεια. Ξέρετε τι περάσαμε ώσπου να φτάσουμε σε ένα σημείο κάπως να αποδέχονται, η κυβέρνηση να αποδέχεται ότι υπάρχει εσχροκέρδεια, υπάρχει μεγάλη κερδοσκοπία. Βλέπουμε και τα αποτελέσματα από εταιρείες εισηγμένες. Το χρηματιστήριο, μιλάμε για υπερκέρδη, για δισεκατομμύρια. Όταν λοιπόν υπάρχει αυτό το καθεστώς, κάθε επιχείρημα που λέει ότι θα αντιθασευτούν οι τιμές εξατμίζεται. Και ρωτάει κανείς, τους λέμε μειώστε π.χ. το ΦΠΑ. Μας λένε ότι δεν θα παίξει κανένα ρόλο. Ναι. Και το ερώτημα είναι, η Πορτογαλία και η Ισπανία, γιατί αφού δεν έπαιζε κανένα ρόλο δεν το καταργήσαν? Στην Κύπρο η βενζίνη αυτή τη στιγμή έχει 1,30 και αμόλυβδη. Και στην Ελλάδα έχει φτάσει στα 2 ευρώ και έχουμε συνέχεια. Μάλιστα, και έχουμε και συνέχεια. Το διακύβευμα, κύριε Κουρουπλή, για τις προσεχείς εκλογές για τη χώρα και το ΣΥΡΙΖΑ ποιο είναι? Γιατί η κυβέρνηση ποντάρει, φαίνεται αυτό, στην πολιτική αστάθεια. Να πω δύο-τρία πράγματα και θα πω και αυτό. Ναι. Το δεύτερο είναι, λέει ο κύριος Μητσοτάκης, ότι με την αύξηση των μισθών θα έχουμε πορεία αντιμετώπισης της ακρίβειας. Αλλά την ίδια στιγμή όμως η νεοφιλελεύθερη κυβέρνηση, στη λογική πλέον του κρατισμού, δεν απελευθερώνει το δικαίωμα διαπραγμάτευσης ανάμεσα στους εργαζόμενους, δηλαδή τα συνδικάτα και την εργοδοσία, με συνέπεια από το 80% που υποχρεούμεθα από την οδηγία της Ευρωπαϊκής Ένωσης να καλύπτονται οι εργασιακές σχέσεις με συμβάσεις και με συλλογικές συμβάσεις και με κλαδικές, καλύπτεται μόνο το 20%. Μόνο άμα υπάρξει με τέτοια διαδικασία υπάρχει μια ελπίδα να υπάρξει μια βελτίωση ενός εισοδήματος, που ενώ είμαστε στη χώρα με τη μεγαλύτερη ακρίβεια στα τρόφιμα, είμαστε κοντά με τη Βουλγαρία, τελευταίοι ή προτελευταίοι σε αγοραστική δύναμη. Μάλιστα. Αυτά με ποιο τρόπο θα πει στην κοινωνία τις επερχόμενες ευρωεκλογές μετά από 5 ολόκληρα χρόνια διακυβέρνηση της χώρας ο κύριος Μητσοτάκης ότι πραγματικά θα τα αντιμετωπίσει? Πότε δηλαδή? Στις 50 αυτές μέρες? Για να πω επίσης και για τα ενοίκια, και το ερώτημα είναι αυτό που γίνεται με τα ενοίκια, που δημιουργεί μια ανασφάλεια και η στέγη γενικά στους πολίτες, και θέτω το ερώτημα, στην επαγγελματική στέγη
υπάρχει ένα πλαφόν 3%. Γιατί δεν βάζουμε ένα πλαφόν όταν αυτή τη στιγμή υπάρχει εδώ μια ανεξέλεγκτη κατάσταση? Για να σας πω για τους πληστηριασμούς, για να σας πω ότι σήμερα το πρόγραμμα ανάκαμψης δεν άγγιξε τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις που είναι η ραχοκοκαλιά της οικονομίας και που μπορούν να απορροφήσουν την ανεργία, και έρχεται η Ευρωπαϊκή Ένωση και ελέγχει την κυβέρνηση πού πήγαν τα 2,5 δις από το πρόγραμμα ανάκαμψης, τα οποία δόθηκαν με περίεργους τρόπους και με αναθέσεις σε ημετέρους, και πού πήγαν τα 2,5 δις. Τα 2,5 δις πήγανε στις εταιρείες τηλεφωνίας, οι οποίες μας παρέχουν υπηρεσίες ώστε να είμαστε οι τελευταίοι σε ταχύτητα και οι πιο ακριβοί επίσης. Και η πιο ακριβή χώρα. Αυτά τα ζητήματα και όχι μόνο αυτά, το θέμα των τεμπών, οι υποκλοπές, η καθημερινότητα, δηλαδή πάνω σε αυτά τα ζητήματα τα κρίσιμα που υπάρχουν, οι συντάξεις. Μάλιστα, είναι πολλά τα θέματα. Αφού η οικονομία αναβαθμίζεται, τουλάχιστον για τους ανθρώπους που παίρνουν σύνταξη κάτω από 1.000 ευρώ, έπρεπε να επανέλθει το δώρο Πάσχα και Χριστουγέννων. Λοιπόν, όλα αυτά είναι ζητήματα τα οποία θα κληθεί πολιτικά να απολογηθεί η κυβέρνηση, και ο ΣΥΡΙΖΑ πλέον έχει θέση. Κατέθεσε πρόταση πολύ συγκεκριμένη για τα οικονομικά, για τα φορολογικά, που μου λένε οι εκπρόσωποι των μικρομεσαίων ότι είναι πολύ κοντά στις απόψεις. Λοιπόν, και θα συνεχίσουμε να παρουσιάζουμε ένα πρόγραμμα με σαφήνεια, ένα πρόγραμμα κόστολογημένο, ένα πρόγραμμα αναπτυξιακό που μπορεί πραγματικά να δώσει λύση στα ζέοντα προβλήματα της ελληνικής κοινωνίας. Ναι, όλα αυτά έχουν σύνδεση με τις ευρωεκλογές. Έτσι, σας ρώτησα προηγουμένως ποιο είναι το διακύβευμα. Κοιτάξτε, θα είναι η έκπληξη εκείνης της βραδιάς. Δεν φαίνεται από τις δημοσκοπήσεις κάτι τέτοιο όμως. Εντάξει, διατηρεί τα... Στις δημοσκοπήσεις, ακούστε, στις δημοσκοπήσεις πράγματι δεν φαίνεται πολύ. Ναι. Όχι, δεν φαίνεται. Ναι. Ήδη ο ΣΥΡΙΖΑ μιλάμε για 15 στο 16. Οι 50 αυτές μέρες θα είναι εξαιρετικά κρίσιμες και για το ΣΥΡΙΖΑ. Και είμαι βέβαιος ότι η ελληνική κοινωνία πλέον θα δώσει προοπτική ελπίδας και αλλαγής. Εάν το αποτέλεσμα δεν είναι επιθυμητό, θα μπει θέμα του Προέδρου? Ορίστε. Εάν, λέω, δεν πιάσει τους στόχους του ΣΥΡΙΖΑ στις ευρωεκλογές, θα υπάρξει θέμα με τον νυν Πρόεδρο? Δεν υπάρχουν τέτοια ζητήματα στο ΣΥΡΙΖΑ. Έκλεισαν αυτά τα ζητήματα. Ο νυν Πρόεδρος θα ηγείται και στις εθνικές εκλογές του ΣΥΡΙΖΑ. Είναι ένας νέος άνθρωπος με καθαρό μυαλό, εργατικότατος, με πολύ μεγάλη γνώση στα οικονομικά, ένας άνθρωπος πετυχημένος. Ξέρετε, μέχρι σήμερα λέγαμε ότι στην Ελλάδα οι ανεπάγγελτοι γίνονται πολιτικοί. Είναι ανεπάγγελτη η πολιτική μας. Τώρα φέραμε έναν επαγγελματία, έναν άνθρωπο που έχει πετύχει και σε δύσκολη χώρα όπως οι Ηνωμένες Πολιτείες, και άλλων τυρβάζουμε. Μας έλεγαν μέχρι προχθές, το 2013 δηλαδή, όταν έγινε αξιωματική αντιπολίτευση στο ΣΥΡΙΖΑ, ότι το μεγάλο ζήτημα εκείνης της εποχής ήταν ότι ο Τσίπρας ήταν άθεος. Τώρα έχουμε έναν αρχηγό της αξιωματικής αντιπολίτευσης, έναν άνθρωπο ο οποίος έχει σχέση με την Ορθοδοξία. Μόλις προσπαθεί να αγγίξει κάποιος ένα χώρο που θεωρεί ιδιοκτησία του η δεξιά, αλλά κάποτε μας έλεγε ο Ανδρέας Παπανδρέου ότι δεν μπορεί να αφήσουμε την Εκκλησία να είναι ασπίδα της δεξιάς. Η Εκκλησία ανήκει στον ελληνικό λαό και ως εκ τούτου δεν μπορεί να θεωρεί ιδιοκτησία της και να την εκμεταλλεύεται η Νέα Δημοκρατία. Μάλιστα. Πάντως είναι αριστερός ο Στέφανος Κασσελάκης. Όλα αυτά που μας είπατε, εντάξει, η επαγγελματική του σταδιοδρομία. Εγώ νομίζω ότι οι θέσεις του Προέδρου του ΣΥΡΙΖΑ είναι ακριβώς πάνω στα ζητήματα που θα κληθεί αύριο ο ΣΥΡΙΖΑ να αντιμετωπίσει, γιατί είναι προβλήματα της ελληνικής κοινωνίας. Και ό,τι αντιμετωπίζει
ό,τι πολιτική έρχεται για να αντιμετωπίσει προβλήματα της κοινωνίας και να επιλύσει προβλήματα της κοινωνίας είναι αριστερή πολιτική. Μάλιστα. Λοιπόν, Υπουργέ μου, πείτε μου στη συνέχεια τι λέει το πρόγραμμά σας εδώ των επισκέψεων των επαφών. Θα πάμε Θήβα, Λιβαδιά, μετά θα πάμε στο Δίστομο, θα πάω Αλίαρτο, Θήβα, Αλίαρτο, Λιβαδιά, από εκεί Δίστομο, θα πάμε με τον Δήμαρχο στην Αλουμίνα και στο μετά εργοστάσιο. θα γυρίσουμε στο μνημείο για να αποκτήσουμε φόρο τιμής σε αυτή τη μεγάλη θυσία των πατριωτών εκείνης της εποχής. Μάλιστα. Και να αναθυμίσω ότι το έργο που ξεκίνησε ο Γιάννης Σταμούλης, και είμαι κι εγώ, ας πούμε, επιτραπεί αναφορά η προσωπική, ένας άνθρωπος που το 12 ως ανεξάρτητος βουλευτής συνέλαβα έτσι την ιδέα να ζητήσω με ένα έγγραφό μου στους 300 βουλευτές, το οποίο υπέγραψαν μόνο 28 από διάφορα κόμματα, να φέρουμε το θέμα στη Βουλή, να συζητηθεί στη Βουλή για πρώτη φορά και να πάρθει απόφαση να πάει στην Ολομέλεια της επόμενης Βουλής. Και τότε με πρωτοβουλία του Αλέξη Τσίπρα συγκροτήθηκε, με τη σύμφωνη γνώμη βεβαίως και της τότε κυβέρνησης και όλων των κομμάτων, η Διακομματική Επιτροπή, και φτάσαμε σε ένα σημείο και τώρα πάλι μπήκαμε στάσιμοι. Αυτό το ζήτημα των εκκρεμωτήτων και των οφειλών των γερμανικών είναι ένα από τα θέματα, όπως το ζήτημα της ψυχικής υγείας. Μάλιστα, μην τα ανοίξουμε τώρα και αυτό το θέμα. Έτσι, είναι μεγάλο. Κλείνω. Ναι. Που είναι προϊόν, που είναι ένα γεγονός με συνέπεια να έχουμε τη βία στον χώρο των ανηλίκων. Ένα ζήτημα λοιπόν που έχει να κάνει με την ψυχική υγεία και τους αόρατους πολίτες που έχει καταντήσει η κυβέρνηση να καταστήσει τους αναπήρους. Είναι 2-3 ζητήματα μαζί με τη γενοκτονία του ποντιακού ελληνισμού που θέλω, με όση εμπειρία διαθέτω, όση γνώση διαθέτω, όση μαχητικότητα διαθέτω, γιατί ξέρετε έχω και μια περίεργη ιστορία. Διαγράφηκα 2 φορές και από το ΠΑΣΟΚ και από το ΣΥΡΙΖΑ, υπερασπιζόμενος τις απόψεις μου. Ως εκ τούτου έχω, πιστεύω, τις προϋποθέσεις να βρεθώ στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και να διεκδικήσω τέτοιου είδους ζητήματα που αφορούν, καυτά ζητήματα που αφορούν την κοινωνία. Καλή επιτυχία λοιπόν, κύριε Κουρουπλή. Ευχαριστώ Καλή πάρα συνέχεια. πολύ. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Yes. Ήταν ο πρώην Υπουργός, υποψήφιος ευρωβουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ, Παναγιώτης Κουρουπλής. Να πούμε εδώ έτσι για την ιστορία ότι ο κύριος Κουρουπλής εξελέγει για πρώτη φορά ως τυφλός βουλευτής το Σεπτέμβριο του 1996 στις εκλογές. Νωρίτερα, το διάστημα 1993-1996, διατέλεσε Γενικός Γραμματέας Πρόνοιας του Υπουργείου Υγείας και ήταν ο πρώτος τυφλός που τότε καταλάμβανε τόσο υψηλή κυβερνητική θέση. Και βεβαίως, όπως είπαμε, ο πρώτος τυφλός βουλευτής της χώρας. Έχει μακρά σταδιοδρομία, ήταν στο ΠΑΣΟΚ, μετά στο ΣΥΡΙΖΑ, υπουργικές θέσεις. Έχει και μεγάλη εμπειρία. Λοιπόν, με αυτά πάμε για διαφημιστικά μηνύματα. Ακούτε Σύριο FM.